κάνουμε τώρα ένα βίντεο με κάποια unboxings. Θα ξεκινήσω με το brand Ana Luisa. Δεν ξέρω αν το έχετε ξανακούσει, αλλά είναι ένα brand με κοσμήματα. Θα σας δείξω και πώς γράφεται, μήπως σας λέει κάτι. Γενικά είναι ένα brand που έχει σχετικά οικονομικές τιμές, έχει διάφορα σχέδια. Θα δείτε ότι υπάρχουν και κοσμήματα από ασήμι, που είναι στην κατηγορία των fine jewelry, έχει και κάποια diamond pieces, αλλά όχι πολλά. Παρ' όλα αυτά έχει μεγάλη ποικιλία σε άλλα μοντέρνα σχέδια, όπως είναι σκουλαρίκια, βραχιόλια. Θα δείτε ότι είναι σχετικά dainty jewelry, δηλαδή θα δείτε ότι είναι μικρά σε μέγεθος, πολύ κομψά και ταιριάζουν για όλες τις περιστάσεις, δηλαδή μπορείς να τα φορείς από το πρωί στο βράδυ. Και θα δείτε κάτω έχω και κωδικό για να τα ψωνίσετε κι εσείς. Εδώ όπως βλέπετε έχω θέα, ορίστε, έκανα πίσω για να τη δείτε. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα αυτό το κόσμο που φοράω εγώ. Και είναι αυτό το λουκετάκι σε χρυσό. Είναι πολύ ωραίο και κομψό. Φαίνεται πολύ ωραίο, συμφωνείτε, δεν ξέρω. Και μετά θα προχωρήσω να σας δείξω και άλλα κοσμήματα. Όπως είναι, λοιπόν, το πακετάκι είναι έτσι. Και έχω εδώ αυτά τα σκουλαρίκια. Για δείτε. Έχουν εδώ στρασάκια. Δείτε τα. Και φαίνονται πολύ ωραία και στο αυτί, δηλαδή. Είναι μικρούλικα, αλλά είναι πολύ κομψά. Και μετά θα σας δείξω και σε αυτό το πακετάκι τι έχω, για να δούμε. Αυτά επίσης τα σκουλαρίκια που είναι πολύ όμορφα. Αυτά είναι και ασημένια. Δείτε. Πολύ κομψά. Μ' αρέσουν πολύ αυτού του τύπου σαν τα πελίτσες. Και έχει ωραίο μήνυμα και από πίσω. Οπότε ναι, πολύ ωραία. Τα βάζω πάλι μέσα και συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε και λίγο σε κοντινό όλα αυτά τα κοσμήματα που είδαμε και νωρίτερα, συν κάποια άλλα. Βλέπετε, αυτά έχουν και στρασάκια πάνω τα σκουλαρίκια, είναι πολύ όμορφα. Αυτό είναι το λουκετάκι που φορούσα. Είναι πολύ ωραίο το κολλιέ αυτό, γιατί είναι διακριτικό, αλλά ταυτόχρονα φαίνεται και με ό,τι φορέσεις. Γυαλίζει πολύ ωραία. Και βλέπετε, είναι και σε ωραία πακετάκια αυτά τα Ana Luisa. Επειδή μου αρέσουν πολύ αυτά τα σκουλαρίκια. Πάμε όμως να δούμε και κάποια άλλα σχέδια. Όπως είναι αυτά τα σκουλαρίκια. Θα δείτε, έχει στρας το ένα από τα δύο των σκουλαριών όπως το βλέπετε. Και εδώ έχουμε αυτό με τα ιδιαίτερα σχεδιάκια και εδώ έχουμε στρας. Θα τα δείτε και φορεμένα, δείχνουν πολύ όμορφα και διακριτικά, αν σας αρέσουν αυτού του είδους τα κοσμήματα. Είναι όλα ασημένια και αυτή η περλίτσα ταιριάζει ιδανικά με ό,τι σκουλαρίκι πέρλα και αν βάλεις. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι θα σας αρέσουν. Δείτε τα και φορεμένα, πολύ όμορφα. Και η περλίτσα πολύ όμορφη, αλλά γενικά να ξέρετε ότι το καλό είναι ότι είναι όλα πολύ ελαφριά και πολύ ωραία. Ντελικάτα. Πάμε να δούμε τώρα και ένα άλλο shorts που πήρα. Αυτό είναι Saint Laurent. Μου αρέσει πολύ η λεπτομέρεια που το αναγράφει με κλωστή. Είναι και αυτό διακριτικό αλλά πολύ ωραίο. Και γενικά έχει πολύ καλή ποιότητα το jean αυτό. Νομίζω ότι θα το φορέσω πολύ. Δεν θα προλάβω φέτος, αλλά σίγουρα του χρόνου. Τα επόμενα που θα σας δείξω είναι κάποια ρούχα. Δεν έχω πολλά τώρα, γιατί δεν τα έχω και όλα μαζί μου. Οπότε θα σας δείξω, θα ξεκινήσω με αυτή τη φούστα. Με την καρδούλα εδώ. Αυτή είναι από Zara. Γενικά νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο κομμάτι, γιατί είναι ένα λίγο μέτριας, βασικά μέτρου πάχους ύφασμα. Οπότε νομίζω ότι είναι τέλειο και για χειμώνα. Τύπου να δώσει ένα pop of color στο outfit σου με ένα λευκό παλτό και ένα φουτεράκι από πάνω, είτε σε λευκό είτε πάλι σε ροζ. Και για καλοκαίρι όμως, γιατί δεν είναι ούτε χοντρό ούτε λεπτό. Δηλαδή είναι το κατάλληλο νομίζω. Μετά έχω
αυτό το πουλοβεράκι και αυτό από Zara, που κάνει αυτή τη λαιμόκοψη καρδούλα, έτσι, καρδιά. Ίσως να ταιριάζει και με τη φούστα που σας έδειξα, είναι πολύ ωραίο και αυτό, είναι έτσι rib, που η αλήθεια είναι δεν τα προτιμώ, αλλά επειδή μου άρεσε το χρώμα και η λαιμόκοψη το πήρα. Λοιπόν, μετά έχω ένα σετάκι, το οποίο το παρήγγειλα και θα δείτε από μέσα είναι έτσι, σε αυτό το πολύ όμορφο φυστικό πράσινο χρώμα και έχει από πάνω το ζακετάκι του που είναι set. Τα παίρνεις δηλαδή μαζί αυτά τα δύο κομμάτια. Λοιπόν, έχει αυτό το φουλάρι που είναι έτσι τούλι μαύρο με πουά, χαρακτηριστικό, και μπορείς είτε να το φορέσεις με αυτό, είτε να το βγάλεις, δηλαδή εσύ επιλέγεις. Και επίσης, εφόσον είναι σετάκι, ζεσταίνεσαι, βγάζεις τη ζακέτα, μένεις με το πουλοβεράκι αυτό το αμάνικο, το γυλαικάκι και είσαι μια χαρά. Νομίζω ότι είναι πολύ πρακτικό, γι' αυτό και το επέλεξα να το πάρω, με μαύρο παντελόνι, όπως αυτό που θα σας δείξω τώρα, αυτό το ιδιαίτερο παντελόνι. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο σετάκι. Λοιπόν, έχω αυτό το παντελόνι, που έχει εδώ αυτά τα κοψίματα. Είναι ψηλόμεσο, οπότε το δέρμα που φαίνεται δεν είναι κάτι, δηλαδή είναι, ξέρετε, ψηλά, είναι ok. Πίσω κουμπώνει με φερμουάρ. Είναι καλής ποιότητας, γιατί πάντα τα κοιτάω, η αλήθεια είναι αυτά στα παντελόνια και γενικά σε όλα μου τα ρούχα. Λοιπόν, ναι, είναι 65% cotton, οπότε, ναι, δηλαδή το 35% του πολυεστέρα δεν θα με πολύ επηρεάσει, αλλά γενικά προσπαθώ να τα ψάχνω. Όπως ας πούμε το σετάκι αυτό που σας έδειξα πριν είναι όλο cotton. Δεν μπορώ τα άλλα υφάσματα, για να είμαι ειλικρινής, πολύ σπάνια θα βάλω και γενικά για την καθημερινότητά μου επιλέγω υφάσματα που αναπνέουν, οπότε αυτά από ρούχα και συνεχίζουμε. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσαν. Δείτε κάτω και το description box που έχουμε όλες τις λεπτομέρειες για να πατήσετε και για τα Ana Luisa και για όλα τα unboxings. Και see you in the next video. Bye!